Έρευνα. Ιουλιανό ή Γρηγοριανό ημερολόγιο. Ποιο μας φέρνει πιο κοντά στην πραγματική γέννηση του Κυρίου Ιησού Χριστού, που τη γιορτάζουμε στις 25 Δεκεμβρίου βεβαίως. Το νέο ή το παλιό ημερολόγιο, και πώς θα βρούμε αυτή τη σωστή ημερομηνία και να είμαστε και σίγουροι ότι δεν πέφτουμε έξω. Τι γνωρίζουμε? Ότι ο Κύριος γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου το έτος 1, που είναι μια ημερομηνία σημαδιακή καθώς απέχει μόλις 4 ημέρες από το χειμερινό ηλιοστάσιο που συμβαίνει στις 21 Δεκεμβρίου. Το ηλιακό ημερολόγιο καταγράφει τον ετήσιο κύκλο του ήλιου. Ο ήλιος αλλάζει συνεχώς θέση στον ουρανό, καθώς κάθε μέρα έχει άλλο ύψος στον ορίζοντα και άλλο γεωγραφικό μήκος και οι θέσεις αυτές παίρνουν και ένα συγκεκριμένο όνομα. Π.χ. λέμε 15 Απριλίου, ο ήλιος είναι σε μια διαφορετική θέση από ό,τι στις 24 Σεπτεμβρίου. Σε άλλο βίντεο θα μιλήσουμε για το ανάλυμα του ήλιου και τις θέσεις αυτές, αλλά να πούμε ότι σε καμία ημέρα από τις 365 του έτους ο ήλιος δεν εμφανίζεται στην ίδια θέση, ενώ για κάθε συγκεκριμένη μέρα, π.χ. 25 Δεκεμβρίου, ο ήλιος είναι πάντα στην ίδια θέση. Οι μετατοπίσεις του ήλιου στον ουρανό λαμβάνουν ένα μέγιστο και ένα ελάχιστο και οι θέσεις αυτές ονομάζονται ηλιοστάσια. Έχουμε το καλοκαιρινό ηλιοστάσιο στις 21 Ιουνίου και ο ήλιος στέκει στο πιο υψηλό σημείο. Μέχρι εκεί ανεβαίνει συνεχώς και πιο ψηλά δεν πάει και από το σημείο αυτό αρχίζει την κάθοδό του για να φτάσει στο χειμερινό ηλιοστάσιο που είναι το χαμηλότερο σημείο στον ορίζοντα που μπορεί να βρεθεί ο ήλιος. Και από εκεί και πέρα αρχίζει πάλι την άνοδό του. Οι ημερομηνίες αυτές είναι σημαδιακές αφού έχουμε ροπή του ήλιου κατά 180 μοίρες και με αυτές τις ημερομηνίες υπολογίζονται και τα ημερολόγια. Το χειμερινό ηλιοστάσιο στα παγανιστικά ημερολόγια των Ρωμαίων, γιατί τέτοιο είναι το Ιουλιανό ημερολόγιο, είχε τοποθετηθεί στις 21 Δεκεμβρίου. Στο ίδιο σημείο θα το βρούμε και πάλι στο Γρηγοριανό ημερολόγιο. Δεν άλλαξε δηλαδή θέση το χειμερινό ηλιοστάσιο. Ο ήλιος στο χαμηλότερο σημείο του ορίζοντα 21 Δεκεμβρίου και σε 4 μέρες η Θεία Γέννηση του Κύριου Ιησού Χριστού στις 25 Δεκεμβρίου. Ακόμα να πούμε ότι το Ιουλιανό ημερολόγιο είχε τεθεί σε εφαρμογή την εποχή του Χριστού, από το 45 π.Χ. έως το 8 μετά Χριστόν και μετά από κάποιες τροποποιήσεις έγινε πλέον το νέο και επίσημο ημερολόγιο των Ρωμαίων. Όμως το ημερολόγιο παρουσιάζει κάποιο πρόβλημα με τα δισεκτά έτη. Στο Ιουλιανό μετρούν κάθε 4 χρόνια και ένα δισεκτό έτος και προσθέτουν μία ημέρα την 29η Φεβρουαρίου. Αυτός ο κανόνας όμως δεν είναι σωστός και αστοχούν οι Ρωμαίοι στους μακροπρόθεσμους υπολογισμούς τους. Και όπως διαβάζουμε εδώ, για 128 έτη έχουμε δισεκτα κάθε 4 χρόνια, δηλαδή 32 τετραετίες και η επόμενη τετραετία, η 33η, δεν είναι δίσεκτο έτος. Το Ιουλιανό ημερολόγιο όμως την υπολογίζει ως δίσεκτο και προσθέτει μία ημέρα παραπάνω από όσο πρέπει και με τον τρόπο αυτό αποσυντονίζονται τα ηλιοστάσια από την 21η Δεκεμβρίου και με το πέρασμα των αιώνων οι ημερομηνίες του ημερολογίου δεν σχετίζονται πλέον με τα ηλιοστάσια και τις θέσεις του ήλιου στον ουρανό. Και αν κάνουμε τον υπολογισμό θα δούμε ότι το Ιουλιανό ημερολόγιο πάει μπροστά με 14 και 15 ημέρες και οι παλαιοημερολογίτες περιμένουν του Χριστού τη Θεία Γέννηση στις 7 Ιανουαρίου που είναι 13 παραπανήσιες ημέρες, γιατί το Ιουλιανό ημερολόγιο ολισθαίνει στον κανόνα των δισεκτών ετών. Έτσι οι χριστιανοί του παλαιού ημερολογίου γιορτάζουν τα Χριστούγεννα 17 ημέρες μετά το χειμερινό ηλιοστάσιο και είναι εκτός βεβαίως της σωστής ημερομηνίας γέννησης του Κυρίου. Κατανοώ ότι η αλήθεια είναι σημαντική και πως ελευθερώνει. Πιστεύω πάντα πως πρέπει να ακολουθούμε την αλήθεια ακόμα και αν δεν μας αρέσει. Δεν θα εξετάσω ποιοι και γιατί φέραν το Γρηγοριανό ημερολόγιο στην Ελλάδα, καθώς αυτό είναι μια άλλη έρευνα. Όμως είμαι αντίθετη με τον οικουμενισμό και με τη μασονία, αλλά δεν μπορώ να ομολογώ κάτι που δεν είναι σωστό και να το δηλώνω ως αληθές επειδή το υπερασπίζονται κάποιοι. Αυτό είναι εξαπάτηση και δεν επιτρέπεται. Σέβομαι τους παλαιοημερολογίτες και εύχομαι με τη χάρη του Κυρίου να τακτοποιηθεί το ζήτημα των ημερολογίων. 4 μέρες μετά το χειμερινό ηλιοστάσιο και όχι 17 ημέρες μετά το χειμερινό ηλιοστάσιο. Τότε γεννήθηκε ο Κύριος. 24 Δεκεμβρίου που γράφω το βίντεο αυτό σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα και η Παναγιά να μας φυλάει. Να είστε καλά.